Τραβάει, Άιντε, κατεβείτε. Δεν κολοχωριάζει. Έτσι με το κόλο γύρνα. Τι είναι το μαλάκα, δεν είναι λάμπα. Να κατέβω εγώ. Παντελή, κατέβω εσύ. Να κατέβω μόνοι όμως, άμα δεν μπορείς. Όχι εσύ, μαλάκα, χωριά. Τώρα δεν έχει ποτσιάρισμα, δεν περνάει. Άιντε. Πήγε να κατέβω και εγώ. Όπα, μαλάκι. Το έχω.